Τρέξε! Μου κάνει η μάνα μου. Τρέξε! Τρέξε! Λέω μας κλέβουν. Τι έγινε, λέω. Μάνα! Τρέξε, μου λέει γρήγορα, και είχε ένα τάμπλετ. Μου λέει καλαμάρι 40 μέτρων αγκάλια σε βάρκα, μου λέει, στην Αγγλία. AI η μάνα μου είχε δει στο ίντερνετ. Ένα καλαμάρι το οποίο πέταγε στο νερό. Λέω, ρε μάνα, είναι AI. Τι είναι αυτό, μου λέει. Εδώ έχει ένα καλαμάρι. Φοβήθηκε η μάνα μου. Μου λέει, άμα έρθει εδώ, μου λέει, τι θα γίνει. Γαμώ το ίντερνετ ολόκληρο. Όλο. Όπως απαγορεύτηκε το TikTok για 3 ώρες στην Αμερική και χέστηκαν όλοι οι νέοι για το πώς θα μας δείχνουνε πώς κάνεις κακάδι τη μίξα σου και την πετάς στον τοίχο, πρέπει και εδώ να μπουν κανόνες, κάποια πράγματα να απαγορευτούν και κάποια να συνεχίσουν. Ναι, εγώ είμαι ο πλανητάρχης, είμαι ο Τραμπ, ξέρω εγώ, του ίντερνετ. Θα υπογράψω κι εγώ. Φέρε εδώ να υπογράψω. Θα υπογράψω όπως ο Τραμπ.